Μαζικές εκρήξεις συγκλώνησαν την πόλη της Γάζας νωρίς το πρωί της Τρίτης εν μέσω της συνεχιζόμενης σύγκρουσης μεταξύ Χαμάς και Ισραήλ. Οι στόχοι δεν έχουν ακόμα επιβεβαιωθεί, αλλά ο Ισραηλινός στρατός λέει ότι στοχεύουν τη στρατιωτική υποδομή της Χαμάς και έχουν ήδη καταστρέψει σύραγγες και σπίτια 9 διοικητών της Χαμάς. Ο πρόεδρος Τζο Μπάιντεν εξέφρασε την υποστήριξή του για την κατάπαυση του πυρός, απευθύνοντας έκκληση προς τον πρωθυπουργό του Ισραήλ, Μπέντζαμιν Νετανιάχου. Πάντως, ακόμα και στην παράταξη των Δημοκρατικών, ορισμένοι εκτιμούν πως η κυβέρνηση Μπάιντεν δεν είναι αρκετά αυστηρή έναντι του Ισραήλ. Τουλάχιστον 212 άτομα, συμπεριλαμβανομένων 61 παιδιών, πέθαναν στη Γάζα και 10 συμπεριλαμβανομένων 2 παιδιών στο Ισραήλ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες υποστήριξαν επανειλημμένα το δικαίωμα του Ισραήλ να υπερασπιστεί τον εαυτό του ενάντια σε μια επίθεση άνευ προηγουμένου με ρουκέτες από τη Γάζα, αλλά παρότριναν και τις δύο πλευρές να προστατεύσουν τους αμάχους. Με τους βομβαρδισμούς να συνεχίζονται, όλο και περισσότεροι Παλαιστίνοι γίνονται άστεγοι. Χωρίς πρόσβαση σε ηλεκτρικό δίκτυο ή βασικές υπηρεσίες, ορισμένοι έχουν βρει καταφύγιο σε σχολεία που διοικούνται από τα Ηνωμένα Έθνη. Είμαστε εντελώς χαμένοι. Δεν φαντάστηκε κανείς ότι θα αφήναμε τα σπίτια μας ζωντανή. Φανταζόμασταν ότι θα πεθάνουμε εκείνο το βράδυ. Οι κάτοικοι της νότιας Ισραηλινής πόλης Ασδόντ βρίσκονται επίσης στη γραμμή του πυρός των ρουκετών που εκτοξεύονται από τη Γάζα. Ζω εδώ, σε αυτό το σπίτι. Ακούσαμε μια σιρήνα και κατεβήκαμε στον ένα όροφο για να βρούμε καταφύγιο. Η μαμά μου είναι ανάπηρη, αλλά μπόρεσε να βρει καταφύγιο και αυτό την έσωσε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δηλώνουν ότι κινούνται παρασκηνιακά για να εξασφαλίσουν την ειρήνη, αλλά αυτές οι προσπάθειες και η διαμεσολάβηση από την Αίγυπτο και άλλους δεν έχουν δείξει μέχρι στιγμής καμία πρόοδο.